Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλό μήνα. Η ελληνική κυβέρνηση διαπραγματεύεται με σχέδιο και στρατηγική και έχει καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις, δήλωσε ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας και πρόσθεσε ότι το δίλημα πλέον είναι στην ηγεσία της Ευρώπης. Όπως τόνισε ο κ. Τσίπρας, διαπραγματευόμαστε με σχέδιο και στρατηγική σε αντίξωες συνθήκες. Όλη η Ελλάδα γνωρίζει την διαφορά ανάμεσα σε μια κυβέρνηση που διαπραγματεύεται και στις προηγούμενες που απλώς υπέγραφαν ό,τι του ζητούσαν. Όλη η Ελλάδα πια και η συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού γνωρίζει τη διαφορά ανάμεσα σε μια κυβέρνηση που διαπραγματεύεται σκληρά και στις προηγούμενες κυβερνήσεις που απλά υπέγραφαν τις απαιτήσεις των δανειστών. Η διαπραγμάτευση είναι σκληρή, είμαστε αποφασιστικοί, διαπραγματευόμαστε με σχέδιο, με στρατηγική, σε αντίξωες συνθήκες. Πιστεύω ότι οι Ελληνίδες και οι Έλληνες πρέπει να είναι περήφανοι, ανεξάρτητα από το τι πιστεύουν, σε ποια παράταξη ανήκουν, ποιο κόμμα ψήφισαν, για την προσπάθεια που επιδεικνύει η νέα κυβέρνηση και για το γεγονός ότι η Ελλάδα για πρώτη φορά στέκεται σε αντίξωες συνθήκες και διεκδικεί τα δίκαια της. Αυτό το γνωρίζει όλη η Ελλάδα, πλέον και όλη η Ευρώπη και όλος ο κόσμος γνωρίζει ότι η Ελλάδα σε αυτή τη διαπραγμάτευση έχει καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις, ρεαλιστικές προτάσεις. Έχουμε κάνει παραχωρήσεις, διότι ένας συμβιβασμός απαιτεί παραχωρήσεις. Ξέρουμε ότι αυτές οι παραχωρήσεις θα είναι δύσκολες. Όμως έχουμε καταθέσει ένα ρεαλιστικό σχέδιο για την έξοδο της Ελλάδας από την κρίση. Ένα ρεαλιστικό σχέδιο που η αποδοχή του από την πλευρά των θεσμών, των πιστωτών και των εταίρων μας στην Ευρώπη θα σηματοδοτήσει και το τέλος των σεναρίων της διαίρεσης της Ευρώπης. Μετά την τελευταία λοιπόν εξέλιξη και την κατάθεση από την ελληνική πλευρά ενός ολοκληρωμένου σχεδίου πρότασης για συμφωνία που αρμοδίως ετέθη χθες βράδυ στους θεσμούς, εμείς δεν περιμένουμε να μας καταθέσουν σχέδιο, όπως όριζε η απόφαση του Eurogroup, η Ελλάδα καταθέτει σχέδιο. Είναι πλέον σαφές ότι η απόφαση για το αν επιθυμούν την προσαρμογή στον ρεαλισμό και την έξοδο από την κρίση χωρίς διαίρεση της Ευρώπης, η απόφαση ανήκει στην ηγεσία, στην πολιτική ηγεσία της Ευρώπης. Σε αυτούς που εκλέγονται και λογοδοτούν στους λαούς για τις αποφάσεις τους. Διότι νομίζω ότι το θέμα της Ελλάδας δεν αφορά αποκλειστικά την Ελλάδα. Είναι ένα κεντρικό θέμα για την προοπτική την επόμενη μέρα και την στρατηγική της Ευρώπης. Ένα ευρωπαϊκό και παγκόσμιο θέμα. Συνεπώς το δίλημα είναι ανάμεσα σε μια ρεαλιστική προοπτική εξόδου που αποκλείει μια για πάντα τη διαίρεση ή η επιλογή που μπορεί για κάποιους να είναι η διαίρεση ακολουθώντας τη στρατηγική του Κέσσαρα διέρη και βασίλευε. Μόνο που πολλές φορές αυτές οι βασιλείες δεν οδηγούν σε θετικά αποτελέσματα για τους λαούς. Θέλω λοιπόν για άλλη μια φορά να τονίσω, η ελληνική κυβέρνηση κινείται με σχέδιο, αποφασιστικότητα και κινείται πάντοτε έχοντας κατά νου ότι εκπροσωπούμε τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού που θέλει προοπτική εξόδου από την κρίση, που θέλει λύση, όχι απλά συμφωνία και που κυρίως δεν θέλει η χώρα να ξαναγυρίσει στο χθες των σκληρών μνημονίων της υποτέλειας και της άρσης κυριαρχίας. Στόχος μας είναι να ξαναδώσουμε προοπτική και αξιοπρέπεια στον ελληνικό λαό. Ταυτόχρονα στόχος μας είναι να βάλουμε το λιθαράκι μας στο να οικοδομηθεί μια Ευρώπη της αλληλεγγύης, μια Ευρώπη της δημοκρατίας, του αλληλοσεβασμού, της αλληλοκατανόησης. Είμαι αισιόδοξος, πιστεύω ότι η πολιτική ηγεσία της Ευρώπης θα προσεγγίσει με σεβασμό τις θέσεις μας, θα προσχωρήσει στο ρεαλισμό για να βγούμε από την κρίση όλοι μαζί
με μεγαλύτερη αισιοδοξία και για να μπορούμε να ταινίζουμε το μέλλον της Ενωμένης Ευρώπης και των λαών με περισσότερη σιγουριά και περισσότερη αισιοδοξία και ελπίδα στο μέλλον. Υπήρξε μια μακρά περίοδο συζητήσεων και διαπραγματεύσεων και μετά τη συζήτηση αυτή οι συνθήκες είναι απολύτως όριμες για την τελική συζήτηση επί συγκεκριμένων κειμένων. Είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε. Έχουμε συγκεκριμένες γραπτές προτάσεις σε όλα τα θέματα που έχουν ανακύψει, ανέφερε ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Ο Γιάννης Δραγασάκης είπε ακόμη πως η κυβέρνηση δεν στέλνει και δεν δέχεται τελεσίγραφα. Δεν εκβιάζεται ούτε εκβιάζει κανέναν και πρόσθεσε είμαστε έτοιμοι να κάνουμε και συμβιβασμούς, να κάνουμε και προτάσεις. Από την άλλη, δρυμία κριτική στην κυβέρνηση για τη στάση που ακολουθεί στην διαπραγμάτευση ασκεί η Νέα Δημοκρατία. Ο εκπρόσωπος τύπου του κόμματος Κώστας Καραγκούνης, αναφερόμενος στο σχέδιο της ενδεχόμενης συμφωνίας με τους εταίρους, δήλωσε πως η κυβέρνηση ομολογεί πλέον ότι η περήφανη διαπραγμάτευση κατέληξε σε τελεσίγραφο. Σχεδόν τρεις ώρες διήρκεσε η συνάντηση της καγκελαρίου Άγγελας Μέρκελ με τον Γάλλο πρόεδρο Φρανσουά Ολάντ και τους επικεφαλείς της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου Κριστίν Λαγκάρντ και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας Μάριο Ντράγκη. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο της καγκελαρίας Στέφεν Ζάιμπερτ, οι πέντε αξιωματούχοι συζήτησαν την κατάσταση των διαπραγματεύσεων μεταξύ της Ελλάδας και των θεσμών και συμφώνησαν ότι είναι αναγκαία η εντατική προσπάθεια για την επίτευξη συμφωνίας, ενώ αποφάσισαν ότι θα παραμείνουν σε στενή επαφή με την ελληνική κυβέρνηση. Σχεδόν τρεις ώρες διήρκεσε η συνάντηση της καγκελαρίου Άγγελας Μέρκελ με τον Γάλλο πρόεδρο Φρανσουά Ολάντ και τους επικεφαλείς της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ζαν-Κλοντ Γιούνκερ, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου Κριστίν Λαγκάρντ και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας Μάριο Ντράγκη. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο της καγκελαρίας Στέφεν Ζάιμπερτ, οι πέντε αξιωματούχοι συζήτησαν την κατάσταση των διαπραγματεύσεων μεταξύ της Ελλάδας και των θεσμών και συμφώνησαν ότι είναι αναγκαία η εντατική προσπάθεια για την επίτευξη συμφωνίας, ενώ αποφάσισαν ότι θα παραμείνουν σε στενή επαφή με την ελληνική κυβέρνηση. Ο Ευρωπαίος Επίτροπος Οικονομικών Υποθέσεων δήλωσε ότι έχει καταγραφεί σημαντική πρόοδο στο θέμα της Ελλάδας, αλλά μένει ακόμη πολλής δρόμος να γίνει την επομένη της πενταμερού σύσκεψη στο Βερολίνο. Ο Πιέρ Μοσκοβισί ανέφερε ακόμη ότι επιθυμεί σφόδρα την παραμονή της Ελλάδας στην Ευρωζώνη. Υπέρ μιας λύσης επίσης που θα σέβεται την αξιοπρέπεια του ελληνικού λαού και που δεν θα επιτρέπει μια χώρα να κυβερνάται από μια τρόικα, τάχθηκε η Γκάμπι Ζίμερ, πρόεδρος της ευρωομάδας UNGL, ανοίγοντας σήμερα τις ημερίδες μελέτης που γίνονται στην Αθήνα και έχουν στο επίκεντρο το χρέος των χωρών της περιφέρειας. Πάμε να δούμε τώρα πώς βλέπει ο διεθνής τύπος το ενδεχόμενο μιας συμφωνίας. Στην κορυφή του ενδιαφέροντος του διεθνούς τύπου βρέθηκε η μήνυ σύνοδος κρίσης στο Βερολίνο με την συμμετοχή της ηγεσίας των τριών θεσμών για το ελληνικό ζήτημα, με τους τίτλους της Ευρωπαϊκής Εφημερίδας να βλέπουν τους εταίρους προτελευταίας προσφοράς στην Αθήνα. Το άρθρο των Financial Times αναφέρει: οι επικεφαλείς των τριών πιστωτών της Ελλάδας, κατά την έκτακτη σύνοδό τους στο Βερολίνο, αργά χθες, περιόρισαν τις διαφορές τους σχετικά με το τι χρειάζεται να επιτύχει η Αθήνα, προκειμένου να έχει πρόσβαση στα 7,2 δισεκατομμύρια ευρώ οικονομικής βοήθειας που χρειάζεται, ανέφερε σε άρθρο του στους Financial Times ο Peter Spiegel. Από την άλλη, η Wall Street Journal από την πλευρά της αναφέρει: οι πιστωτές της Ελλάδας έχουν καταλήξει σε συνένεση σχετικά με τους όρους της προτινόμενης συμφωνίας προς την ελληνική κυβέρνηση, σύμφωνα με δύο άτομα με γνώση των συνομιλιών. Η πρόταση των πιστωτών για μια συμφωνία αναμένεται σύντομα να δοθεί στην ελληνική κυβέρνηση, σύμφωνα με το δημοσίευμα. Η γαλλική Μοντ γράφει στον πρωτοσέλιδο τίτλο της: η Μέρκελ και ο Ολάντ άσκουν πιέσεις για μια κατάληξη σε συμφωνία. Ενώ στις οικονομικές σελίδες της ο τίτλος είναι ακόμα πιο καταφατικός. Ολάντ και Μέρκελ θέλουν μια συμφωνία, τονίζεται. Αλλάζουμε θέμα. Η κυβέρνηση επενδύει στην παιδεία, στον πολιτισμό και στην έρευνα, ανέφερε ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας στις δηλώσεις που έκανε κατά την επίσκεψή του στο Υπουργείο Παιδείας. Ανέφερε ακόμη ότι ένας μεγάλος στόχος είναι να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις ώστε οι νέοι άνθρωποι να μείνουν και να προσφέρουν στη χώρα. Η παιδεία, ο πολιτισμός και η έρευνα είναι οι τομείς που θα κρίνουν την ικανότητα της κυβέρνησης να κάνει τομές. Δεν ήρθαμε να αναπαράγουμε μοντέλα του παρελθόντος, αλλά να ανατρέψουμε καταστημένα. Η σημερινή μου επίσκεψη στο Υπουργείο Παιδείας είχε ένα συμβολικό και ουσιαστικό χαρακτήρα. Ήρθα πρωτίστως για να συγχαρώ όλους και όλες όσοι συνέβαλαν για μια ακόμη χρονιά ώστε οι γενικές εξετάσεις να διεξαχθούν χωρίς προβλήματα. Πρόκειται για έναν θεσμό που κατά γενική ομολογία είναι ίσως από τους εγκυρότερους και πιο αδιάβλητους θεσμούς του ελληνικού κράτους. Βεβαίως είναι ένας θεσμός που πρέπει να εξετάσουμε, όχι σε ό,τι αφορά την εγκυρότητά του, αλλά να εξετάσουμε αν μπορούμε να τον καλυτερεύσουμε σε ό,τι έχει να κάνει με τη διαδικασία αυτή καθ' αυτή,
Όλοι γνωρίζουμε πως οι γενικές εξετάσεις σε μια ευαίσθητη ηλικία για τους νέους ανθρώπους της χώρας μας, αγόρια και κορίτσια, είναι μια μεγάλη δοκιμασία. Και βέβαια στη σκέψη όλων μας είναι πως αυτή η δοκιμασία θα μπορούσε να μετεξελιχθεί σε μια δοκιμασία βεβαίως πάντα, αλλά που θα μετρά περισσότερο τις ικανότητες και λιγότερο την στιγμή. Διότι το άγχος είναι μεγάλο, η ανάγκη να μπορέσει κανείς να ανταποκριθεί μέσα σε 3 ώρες δημιουργεί αυτή την μεγάλη δυσκολία. Θέλω λοιπόν να απευθυνθώ σήμερα στις δεκάδες χιλιάδες νέα παιδιά, πάνω από 100.000 φέτος, που περάσαν αυτή τη δοκιμασία και να συγχαρώ όσους αισθάνονται ότι πέτυχαν τους στόχους τους, όσους αγωνιούν επίσης για την προσπάθειά τους, αλλά και όσους αισθάνονται ότι σκόνταψαν. Νομίζω ότι στη ζωή το πιο σημαντικό είναι να μπορεί κανείς όταν σκοντάφτει να σηκώνεται και να προχωρά. Και αυτή είναι ίσως η μεγαλύτερη εμπειρία και η πιο μεγάλη δύναμη που παίρνει κανείς. Να έχει τη δύναμη, ακόμα και όταν σκοντάψει, να σηκωθεί και να προχωρήσει. Και ιδίως τα νέα αυτά παιδιά έχουν τη ζωή μπροστά τους. Και η δική μας υποχρέωση, ενώ της πολιτείας, είναι να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις ώστε οι νέοι άνθρωποι να μπορέσουν να δημιουργήσουν σε αυτή τη χώρα. Και βεβαίως ένα από τα θέματα που συζητήσαμε σήμερα στη σύσκεψη με την ηγεσία του Υπουργείου είναι πώς θα επενδύσουμε στο ανθρώπινο δυναμικό αυτής της χώρας, στις νέες και στους νέους, ιδιαίτερα στους επιστήμονες που φεύγουν μαζικά τα τελευταία χρόνια από τη χώρα μας. Έχουμε αυτό το μεγάλο φαινόμενο της μετανάστευσης του πιο δυναμικού ανθρώπινου, του πιο δυναμικού της ελληνικής κοινωνίας, του ανθρώπινου δυναμικού των επιστημόνων με υψηλή ειδίκευση που δυστυχώς στελεχώνουν την δομή, την επιστημονική δομή άλλων χωρών στην Ευρώπη και στην Αμερική. Και άρα ένας μεγάλος στόχος για το Υπουργείο Παιδείας, ένα μεγάλο όραμα για την κυβέρνηση είναι να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις οι νέοι άνθρωποι και ιδιαίτερα οι επιστήμονες να μπορέσουν να ζήσουν, να προκόψουν, να δώσουν στη χώρα, να ζήσουν με αξιοπρέπεια και σε συνθήκες δικαιοσύνης σε αυτή τη χώρα. Νομίζω ότι η παιδεία, ο πολιτισμός, ο αθλητισμός, η έρευνα είναι οι τομείς που πραγματικά θα κρίνουν τη δυνατότητα της νέας ελληνικής κυβέρνησης να κάνει μεγάλες τομές στην ελληνική κοινωνία. Και θέλω να σας μεταφέρω την βαθύτατη πεποίθησή μου. Εμείς δεν έχουμε έρθει εδώ για να επαναφέρουμε μοντέλα του παρελθόντος. Πολλά από αυτά μπορεί να ήταν επιτυχημένα, αλλά δεν συμβαδίζουν με τις ανάγκες της νέας εποχής. Έχουμε έρθει εδώ για να ανατρέψουμε κατεστημένα. Έχουμε έρθει εδώ για να δώσουμε ένα όραμα που θα αφορά την επόμενη μέρα, την επόμενη εποχή. Την μεταμνημονιακή εποχή. Ο ελληνικός λαός γνωρίζει, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα αυτής της σκληρής διαπραγμάτευσης, ότι η επόμενη μέρα θα έχει δυσκολίες. Εν τούτης, αυτό που ζητά από τη νέα ελληνική κυβέρνηση είναι να διαμορφώσει τις συνθήκες ώστε όλοι μαζί να ξεπεράσουμε αυτές τις δυσκολίες σε συνθήκες δικαιοσύνης και ισότητας, ίσων ευκαιριών. Κάτι το οποίο δεν φρόντισαν, διότι δεν ήταν στη λογική των προηγούμενων κυβερνήσεων. Προσωπικά δίνω πολύ μεγάλο βάρος. Θεωρώ ότι αυτό το Υπουργείο ίσως είναι ένα από τα σημαντικότερα Υπουργεία. Ίσως μαζί με το Υπουργείο της Υγείας να είναι αυτό που θα κρίνει σε βάθος τετραετίας το αν αυτή η κυβέρνηση πέτυχε ή δεν πέτυχε στους στόχους της. Και με αυτή την έννοια ζήτησα σήμερα από την ηγεσία του Υπουργείου σε μηνιαία βάση να υπάρξει ένας προγραμματισμός σχεδίου δράσεως και σε μηνιαία βάση να γίνεται ο απολογισμός για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις μεγάλες δυσκολίες αλλά και να οικοδομήσουμε ένα άλλο όραμα για την Ελλάδα της επόμενης μέρας. Για αυτήν δουλεύουμε με όραμα, με αυτοπεποίθηση, με αποφασιστικότητα και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε.
Κατά 500 εκατομμύρια ευρώ αυξήθηκε, σύμφωνα με πληροφορίες, το ανώτατο όριο δανεισμού των ελληνικών τραπεζών μέσω του μηχανισμού έκτακτης ρευστότητας ΕΛΑ, με αποτέλεσμα να φτάσει στα 80,7 δισεκατομμύρια ευρώ. Σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, με την αύξηση αυτή παραμένει στο σύστημα ένα περιθώριο ασφαλείας για τη ρευστότητα της τάξεως των 3 δισεκατομμυρίων ευρώ. Στη συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, όπου ελήφθησαν και οι σχετικές αποφάσεις, συζητήθηκε το θέμα των εγγυήσεων που θέτουν οι ελληνικές τράπεζες, προκειμένου να χρηματοδοτηθούν από το μηχανισμό, χωρίς όμως να ληφθεί κάποια απόφαση. Αλλάζουμε και πάλι θέμα. Ο πληροφοριοδότης του σκανδάλου LuxLeaks ενώπιον της Επιτροπής για θέματα φορολογίας. Οι ευρωβουλευτές που συμμετέχουν στην ειδική επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για τις φορολογικές αποφάσεις επαινούν το κουράγιο του Αντουάν Ντελτούρ και ζητούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση να παρέχει προστασία στους πληροφοριοδότες. Parliament's Special Committee on Tax Rulings for Favoured Multinationals advanced its investigation with first-hand evidence from expert witnesses, including the man who set the ball rolling, Luxembourg whistleblower Antoine Deltour. J'ai pris des gros risques en contribuant à révéler certaines pratiques. Après, j'espère que les résultats seront vraiment exemplaires et rapides. Mr. Deltour is facing criminal proceedings over his disclosures of the tax deals given to multinationals in Luxembourg, a practice seen in other member states such as Ireland, Belgium and the Netherlands, from which the committee has just returned. The rule of the game is let's compete to attract the income from multinationals. Citizens cannot stand this. Mario Monti, former EU tax commissioner, also appeared, offering sound, if dispiriting, insight. Taxation is firmly seated in the kingdom of unanimity, so it's all too easy for each member state to block anything. Notably absent from the hearing, any of the several multinationals invited to attend. MEPs hope they won't refuse a second invitation, scheduled for later this month. Μένουμε στη διεθνή επικαιρότητα. Οι κινέζικες αρχές συνέλαβαν και ανακρίνουν τον καπετάνιο και επικεφαλής μηχανικό του πλοίου με τους 458 επιβαίνοντες που βυθίστηκε στον ποταμό Γιάνγκτσε στη Νότια Κίνα. Παράλληλα, σύμφωνα με την επίσημη εφημερίδα Hubei Daily, 5 σωροί έχουν ανασυρθεί μέχρι στιγμής και 12 άνθρωποι έχουν επίσης διασωθεί. Την παρέτησή του από την θέση του Προέδρου της FIFA υπέβαλε ο Σεπ Μπλάτερ. Ο Ελβετός παράγοντας συγκάλεσε έκτακτη διαδικασία για την εκλογή νέου Προέδρου. Και να επιστρέψουμε στα εσωτερικά μας θέματα. Ο μειωμένος συντελεστής ΦΠΑ δεν έχει λύσει μέχρι στιγμής κανένα σοβαρό πρόβλημα, όπως μας δηλώνει ο βουλευτής Ηλίας Καματερός. Όπως δηλώνει ο βουλευτής, οι νησιωτικές περιοχές δικαιούνται μέτρα για την νησιωτικότητα και το μεταφορικό ισοδύναμο, προκειμένου να υπάρχει αντιπρόταση σε εκείνη για την κατάργηση των μειωμένων συντελεστών. Επειδή και εσείς είστε στον επιχειρηματικό κόσμο και ιδιαίτερα αυτοί που οι επιχειρηματίες ξέρουν ότι στη δουλειά τους για να είναι πάντα, για να μπορούν να κρατηθούν ενεργοί, πρέπει να προβλέπουν και πρέπει να βλέπουν μακριά, πρέπει να το μέλλον. Σωστά. Το θέμα λοιπόν του μειωμένου συντελεστή ΦΠΑ, ακόμα και αν δεν γινόντουσαν τώρα οι διαπραγματεύσεις, με μια κυβέρνηση σαν τη δική μας που θέλει να τα αλλάξει και να εφαρμόσει μια νησιωτική πολιτική, κάποια στιγμή θα έπρεπε να το δούμε και να το δούμε. Αυτό πρέπει να γίνει όσο γίνεται πιο γρήγορα και πιο βία, επειδή έχουμε και την διαπραγμάτευση. Γιατί το λέω? Ο μειωμένος συντελεστής ΦΠΑ καταρχήν δεν μας έχει λύσει μέχρι τώρα τα προβλήματα. Έτσι. Εντάξει, όλοι μας συμφωνούμε ότι είναι ένα αντισταθμιστικό όφελος απέναντι στις αυξημένες μεταφορές που έχουμε κτλ. Και όλοι μας το υπερασπιζόμαστε να μην χαθεί χωρίς να αντικατασταθεί από κάτι άλλο. Και εδώ ερχόμαστε σε αυτό που προτείνω τώρα εγώ. Αυτό το χωρίς να αντικατασταθεί. Δεν πρέπει να είμαστε έτοιμοι, αν φτάσουμε στο σημείο να αντικατασταθεί, να έχουμε πρόταση. Mm-hmm. Αυτή είναι εμένα η πρότασή μου. Γιατί ο μειωμένος, τι προβλέπω? Αυτός ο μειωμένος συντελεστής, και από ό,τι βλέπω εγώ και με στη Βουλή και με ευρύτερες συζητήσεις που γίνονται και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι μια εξαίρεση την οποία δεν μπορούμε να καταλάβουν οι άλλοι. Δεν μπορούμε να την κρατήσουμε σαν εξαίρεση για πολύ. Ενώ μια νησιωτικότητα, ένα μεταφορικό ισοδύναμο, mm-hmm. το οποίο ήδη εφαρμόζεται στην Ευρώπη σε όλες τις νησιωτικές περιοχές, όχι μόνο μπορούμε να το περάσουμε, μπορούμε και να το επιβάλλουμε. Άρα εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι με αντιπροτάσεις. Επειδή όλα αυτά είναι θέση της κυβέρνησης ότι θα γίνουν και μέτρα για την νησιωτικότητα και για το μεταφορικό ισοδύναμο που θα δούμε, επειδή όμως είναι μακριά, αυτό σας λέω τώρα ότι έρχεται βία η κατάσταση να μας πει. Έχετε άλλη πρόταση? Και εκεί εγώ κάνω διάφορες συζητήσεις, το βάζω στο τραπέζι, συζητάμε για τις μεταφορές
που αυτό μας καίει, νομίζω πάνω απ' όλα. Μέχρι τώρα η ανταπόκριση από τις ειδήσεις που έχω κάνει είναι θετική. Σε ποια βάση και κατεύθυνση? Ότι έτσι κι αλλιώς οι μεταφορές μας τώρα και με έχοντας το μειωμένο συντελεστή είναι στο 23%. Mm-hmm. Δεν ξέρω πώς το ξέρουν αυτό. Δηλαδή, ναι, το είπατε και στο Δημοτικό Συμβούλιο της προάλλης. Έχουν τα προϊόντα, είναι 23% mm-hmm. ΦΠΑ. Δηλαδή και μόνο η αναδιάρθρωση των συντελεστών που θα γίνει αν πάει στο 21-22 μας βελτιώνει την κατάσταση, ακόμα και να μειωθούν οι συντελεστές, να αυξηθούν οι μειωμένοι συντελεστές στο δεκάνησα. Αλλά εγώ δεν θέλω να πω αυτό. Αν λοιπόν στις μεταφορές εμείς καταφέρουμε να πετύχουμε ένα πολύ χαμηλότερο ΦΠΑ, στην χαμηλότερη ας πούμε κλίμα, mm-hmm. η ερώτηση που έχω κάνει σε όλους τους φορείς είναι ότι αυτό όχι μονάχα θα αντιστάθμιζε τα αρνητικά που θα είχαμε από την αύξηση των μειωμένων συντελεστών, αλλά μπορεί να μας ωφελούσε και στο τέλος. Γιατί τώρα είπα μια νήξη να κάνω και πιστεύω με αυτό που είπα, υπάρχουν πάρα πολλές πλευρές του ζήτηματος που αν καθίσουμε να συζητήσουμε και να μελετήσουμε θα αναδείξουν την ανάγκη να είμαστε προετοιμασμένοι και να εμείς όλοι μαζί να συμφωνήσουμε σε ένα πρόγραμμα τέτοιο που θα μας κάνει τη ζωή καλύτερη στα νησιά και στις μεταφορές και στο ακτοπλοϊκό, στις συγκοινωνίες και τα ζητήματα υγείας μπορούμε να βελτιώσουμε και όλα τα προβλήματα αυτά τα μεγεθυμένα της νησιωτικότητας. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ο μειωμένος συντελεστής ΦΠΑ δεν έλυσε κανένα πρόβλημα, λέει ο κύριος Καματερός. Δεν φαίνεται όμως να συμμερίζονται όλοι οι υπόλοιποι την άποψή του. Η ανησυχία για τους μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ καλά κρατεί και ο Δήμαρχος Ρόδου Χατζηδιάκος σήμερα το πρωί ενημέρωσε τα τοπικά μέσα ενημέρωση ότι την 5η, 4 Μαΐου στις 4 το απόγευμα, μια μεγάλη αντιπροσωπεία από Δήμο, Περιφέρεια και Φορείς θα μεταβεί στην Αθήνα να συναντήσει τον κύριο Γιάννη Βαρουφάκη προκειμένου να έχουν μια ξεκάθαρη απάντηση για το θέμα. Ο ίδιος ο κύριος Καματερός μάλιστα θα φροντίσει αν θα υπάρξουν και κοινοβουλευτικοί πρόσωποι στη συνάντηση, όπως είπε ο Δήμαρχος. Με την κυρία Καλογύρου, την Περιφερειάρχη Βορείου Αιγαίου και τον πρόεδρο της ΠΕΔ Βορείου Αιγαίου, τον Δήμαρχο Μυτιλίνης, τον κύριο Γαλινό. Ο κύριος Χατζημάρκος ήταν σε πτήση για το Λονδίνο, όπως με πληροφόρησε το γραφείο του. Προσγειώνεται αυτή τη στιγμή, πριν λίγο, οπότε θα έχω την τηλεφωνική επικοινωνία μαζί του να τον ενημερώσω. Θα μεταβεί μια αντιπροσωπεία που θα είναι οι δύο περιφερειάρχες Βορείου Νοτιού Αιγαίου, οι δύο πρόεδροι των ΠΕΔ, οι δύο πρόεδροι των οικονομικών επιμελητηρίων και οι δύο πρόεδροι των εμπορικών επιμελητηρίων. Θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη αντιπροσωπεία. Ζήτησαν ένα λίγο μικρότερο αριθμό, αλλά δεν νομίζω δύο πάνω ή δύο κάτω. Αναφέρομαι στη σύνθεση αυτών που θα επισκεφθούν τον κύριο Βαρουφάκη, να δημιουργήσει οποιοδήποτε πρόβλημα. Δεν ξέρω ποιοι ή αν θα είναι και οι κοινοβουλευτικοί μαζί μας. Αυτό θα το αναλάβει και θα το συντονίσει ο κύριος Σαντορινιός. Τουλάχιστον να ξέρουμε την 5η τις προθέσεις του Υπουργού Οικονομικών. Γιατί από αυτό θα εξαρτηθεί η επόμενη κίνησή μας. Γιατί όπως ξέρετε από τις αποφάσεις της Παρασκευής, εκτός από αυτές τις συναντήσεις, είχα ανακοινώσει ότι είχα ήδη συγκαλέσει κατόπιν και ετοιμάτων των συναδέλφων δημάρχων του Νοτιού Αιγαίου, αλλά όχι μόνο το κατόπιν των ετοιμάτων, για να νομιμοποιήσουμε και τυπικά και να εφαρμόσουν και στις υπόλοιπες, στα υπόλοιπα νησιά, στους υπόλοιπους δήμους, ό,τι αποφασίσαμε εμείς εδώ, και να ενημερώσω τους συναδέλφους μου, τους δημάρχους, αλλά και να ακούσω τις απόψεις τους. Αν τα πράγματα δεν πάνε κατευχήν να μην θυκτεί το ειδικό το καθεστώς των μειωμένων συντελεστών, να προχωρήσουμε συντονισμένα όλοι οι Δήμοι και όλα τα νησιά Βόρειο και Νότιο Αιγαίο στις ίδιες αντιδράσεις. Δεν λέω τη λέξη κινητοποιήσεις ακόμα. Οπότε η συνεδρίαση της ΠΕΔ είναι προγραμματισμένη για το Σάββατο 11 η ώρα το πρωί στην Αθήνα. Μίλησα και με τον Δήμαρχο της Μυτιλίνης, που θα είμαστε είτε, θα εξαρτηθεί βέβαια και από την 5η, θα μας πει ο Υπουργός, αν χρειαστεί να γίνει η συνεδρίαση, θα γίνει. Αν είναι τόσο θετικά τα μηνύματα, έχουμε το περιθώριο από την 5η μέχρι το Σάββατο να μην πραγματοποιήσουμε την συνεδρίαση αυτή εδώ, της ΠΕΔ Νοτιού Αιγαίου, αλλά μαζί με την πρόσκληση των δύο περιφερειαρχών και της του Προέδρου της ΠΕΔ Βορείου Αιγαίου. Νομίζω ότι δρομολογούνται κάποια πράγματα και πιστεύω, ειλικρινά το λέω έτσι, γιατί θα βγάλει όλους
από μια δύσκολη θέση και πάνω απ' όλα την οικονομία του τόπου, εάν έχουμε μια γόνιμη συζήτηση και ευχάριστα αποτελέσματα από τη συνάντησή μας με τον κύριο Βαρουφάκη. Πάμε τώρα σε ένα άλλο εξίσου σοβαρό θέμα, αυτό των περιφερειακών αεροδρομίων. Η κυβέρνηση για πρώτη φορά παραδέχεται ότι δεν θα ακυρώσει το διαγωνισμό για τα 14 περιφερειακά αεροδρόμια. Να προχωρήσει η αξιοποίηση και η αναβάθμιση υποδομών και υπηρεσιών στα αεροδρόμια μας, ζητά ο βουλευτής Δωδεκανήσου Μάνος Κόνσολας. Το δελτίο τύπου που εξέδωσε το γραφείο του βουλευτή Μάνου Κόνσολα αναφέρει τα εξής. Για πρώτη φορά η κυβέρνηση παραδέχθηκε επισήμως διαστόματος του Υπουργού Οικονομίας κ. Σταθάκη ότι δεν πρόκειται να ακυρωθεί ο διαγωνισμός για τα 14 περιφερειακά αεροδρόμια, τον οποίο χαρακτήρισε μέρος της διαπραγμάτευσης. Ο Υπουργός Οικονομίας, απαντώντας στο Μάνο Κόνσολα κατά τη διάρκεια της συζήτησης της επίκαιρης επερώτησης που είχαν καταθέσει οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας για τα δημόσια έργα, μιλώντας για τα 14 περιφερειακά αεροδρόμια, ανέφερε τα εξής. Αναγνωρίζουμε ότι είναι αναπόφευκτο κομμάτι της συνολικής διαπραγμάτευσης. Ισχύει αυτό διότι η ενεξελίξη ιδιωτικοποίησης είναι γεγραμμένες στον τρέχοντα προϋπολογισμό, συνεπώς αποτελούν μέρος της διαπραγμάτευσης. Οι θέσεις μας επίσης είναι γνωστές. Επιζητούμε τρόπους με τους οποίους οι ισχύουσες συμβάσεις, χωρίς να κυρωθεί ο διαγωνισμός, θα βελτιωθούν αισθητά υπέρ του δημοσίου συμφέροντος. Ο κ. Κόνσολας επεσήμανε. Δεν υπήρξε πιο μεγάλη συμφωνία από κρατικοποίησης ως προς το τίμημα. Προβλέπεται εφάπαξ καταβολή ενός δισεκατομμυρίου 234 εκατομμυρίων ευρώ, 22 εκατομμύρια ετήσιο μίσθωμα. Υποχρέωση του στρατηγικού επενδυτή να κάνει επενδύσεις 1,4 δις ευρώ, εκ των οποίων τα 330 εκατομμύρια ευρώ πρέπει να γίνουν μέσα στα 4 πρώτα χρόνια. Δημιουργούνται άμεσα 1.450 νέες θέσεις εργασίας και η δραστηριότητα που θα αναπτυχθεί αναμένεται να δημιουργήσει εμέσως άλλες 15.000 θέσεις εργασίας. Αναφερόμενο στη δέσμευση πλέον της κυβέρνησης ότι δεν θα ακυρώσει το διαγωνισμό, ο κ. Κόνσολας τόνισε. Είναι δεδομένο ότι η κυβέρνηση έχει εγκαταλείψει τις εξαγγελίες για ακύρωση του διαγωνισμού αξιοποίησης των περιφερειακών αεροδρομίων. Όσοι είχαν κάνει σημαία αυτή την εξαγγελία στις εκλογικές τους περιφέρειες, είναι σαφές ότι θα έχουν πρόβλημα. Γι' αυτό και χρειάζεται προσοχή στο τι λέμε. Εκτιμώ ότι αν θέλατε πραγματικά να διαπραγματευτείτε κάτι, αυτό θα έπρεπε να είναι η τιμολογιακή πολιτική στα τέλη των αεροδρομίων. Αυτός είναι ο κρίσιμος παράγοντας που μαζί με τις υπηρεσίες καθιστά ελκυστικό ένα αεροδρόμιο. Και αν πετυχαίνατε κάτι καλύτερο, θα σας στηρίζαμε απόλυτα. Με αφορμή τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι αυτοαπασχολούμενοι αλλά και οι επιχειρηματίες με την αποπληρωμή των ασφαλιστικών εισφορών του ΟΑΕ, ο βουλευτής Ηλίας Καματερός έκανε μια σειρά από προτάσεις στο οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης ώστε να ανακουφιστούν οι ασφαλισμένοι. Ο κ. Καματερός έχει προτείνει να γίνουν περαιτέρω διευκολύνσεις πέρα από την ρύθμιση των 100 δόσεων, καθώς δεν έχει γίνει κάποια διευκόλυνση στις τρέχουσες εισφορές. Παράλληλα, ο βουλευτής του νομού μας έχει θέσει το ζήτημα να μην πληρώνουν οι ασφαλισμένοι την ιατρική περίθαλψη των προηγούμενων ετών, προκειμένου να μειωθεί το ποσό. Κύριε Καματερέ, πριν 2-3 ημέρες είδαμε και δημοσίως, δηλαδή δημοσιεύθηκε η θέση σας σε ό,τι αφορά τους ασφαλισμένους, τους αυτοαπασχολούμενους στο ΤΕΒΕ, κάποιες θέσεις, προτείνετε κάποιες μειώσεις στις εισφορές, διότι όπως πολύ καλά γνωρίζετε ο επαγγελματίας, ο επιχειρηματίας πραγματικά, και σας το λέω και από την δική μου την πείρα, φτύνει κυριολεκτικά αίμα προκειμένου να είναι συνεπής στις ασφαλιστικές του υποχρεώσεις. Το ξέρω, γιατί εδώ ζούμε και τα ξέρω τα προβλήματα, γι' αυτό και από την πρώτη στιγμή, ακόμα και τότε που ψηφίζαμε το νόμο για τις 100 δόσεις, αλλά επειδή όλα έγιναν κάτω από την πίεση να κάνουμε κάτι για να διευκολυνθεί ο κόσμος και ήταν ένα από τα μέτρα που θα βοηθούσαν και μπορεί να βοηθήσει στην επανεκκίνηση της οικονομίας, όχι το πιο καθοριστικό, αλλά αυτό μπορούσαμε να κάνουμε εκείνη την ώρα. Από εκείνη τη στιγμή εγώ προσπάθησα να κάνω προτάσεις για βελτιώσεις. Mm-hmm. Και προχθές αυτή η συζήτηση που παρακολουθήσατε ήταν συζήτηση από μια επίκαιρη ερώτηση που είχα κάνει. Ήταν μια κλιμάκωση των πιέσεων μου πάνω στις προτάσεις που έκανα. Για να μπω στο θέμα. Ξέρουμε πολύ καλά, και αυτό ανέπτυξα και μέσα στη Βουλή, ότι οι επαγγελματίες βρέθηκαν, οι ελεύθεροι επαγγελματίες, οι αυτοαπασχολούμενοι που είναι ασφαλισμένοι στον ΟΑΕ, βρέθηκαν στην κατάσταση να χρωστάνε πάρα πολλά από τα προηγούμενα χρόνια, γιατί ήταν στην αδυναμία, και όπως και σε άλλες υποχρεώσεις τους. Ρώτησα λοιπόν τον Υπουργό και του πρότεινα ότι ποιος μας λέει ότι με τη ρύθμιση αυτή, γιατί πολύ καλή μεν, όλοι μας τη θέλαμε, τη ψηφίσαμε, όλοι μας μπαίνουμε, αλλά σε λίγο διάστημα, αν δεν πάρουμε κάποια μέτρα και για τις τρέχουσες εισφορές, έτσι, ο κόσμος, οι απασχολούμενοι δεν θα μπορούν να πληρώνουν και τη ρύθμιση και τις τρέχουσες εισφορές. Εδώ δεν μπορούσαν τις τρέχουσες εισφορές μέχρι τώρα, γι' αυτό χρεώθηκαν. Ποιος μας λέει ότι θα μπορούν να πληρώνουν και τα δύο? Οι δουλειές δεν περιμένουμε να ανοίξουν
από αύριο μεθαύριο. Γι' αυτό πρότεινα να γίνουν παραπέρα διευκολύνσεις στις τρέχουσες εισφορές. Έγινε μια ρύθμιση μεταγενέστερα πριν από λίγο διάστημα και διευκολύνει τη ρύθμιση, γιατί δεν χάνεις τη ρύθμιση όταν δεν πληρώσεις ένα μήνα, όπως προέβλεπε η αρχική νομοθεσία, αλλά έγιναν τρεις μήνες. Δηλαδή μπορείς να αφήσεις τρεις μήνες απλήρωτη την ρύθμιση χωρίς να τη χάσεις. Όμως τις τρέχουσες εισφορές δεν τις έχουν πειράξει ακόμα και εξακολουθεί να υπάρχει το πρόβλημα. Και εγώ έκανα και συγκεκριμένες προτάσεις. Ότι κάποιος που αδυνατεί να πληρώσει τις τρέχουσες εισφορές να μπορεί να κάνει ρύθμιση σε 12 δόσεις, κάτι που ίσχυε και ισχύει και τώρα, χωρίς να χάνει την ρύθμιση των 100. Των 100 δόσεων. Αυτό ήταν μια πρόταση. Έβαλε επίσης το θέμα του ότι θα πρέπει να δούμε να μην πληρώνει αναδρομικά κάλυψη υγείας. Αυτό είναι άδικο, γιατί τόσα χρόνια ο άνθρωπος που δεν πλήρωνε την τρέχουσα ασφάλεια δεν είχε υγειονομική κάλυψη. Και εξόδευε από τη τσέπη του ή δεν εξόδευε ή δεν είχε καθόλου υγειονομικές υπηρεσίες. Άρα μειώνεται αυτομάτως και το ποσό. Το είχα βάλει και παλιότερα και ο υπουργός το εξετάζει. Του λένε οι σύμβουλοι του ότι υπάρχουν κάποια νομικά προβλήματα και εγώ τον προτρέπω να βρούμε τρόπο να ξεπεράσουμε τα νομικά προβλήματα, ακόμα και αν χρειαστεί να κάνουμε κάποια νομοθετική ρύθμιση. Επίσης, ανέδειξε άλλα προβλήματα που υπάρχουν, όπως παράδειγμα στο κλείσιμο των επιχειρήσεων. Δηλαδή, όταν κλείνει μια επιχείρηση, τη ζητούν να πληρώσει ό,τι χρωστάει στα ασφαλιστικά ταμεία για να μπορέσει να κλείσει, διαφορετικά δεν κλείνει. Έτσι, έχουμε αυτή τη στιγμή το φαινόμενο. Τα στοιχεία που μας δίνουν είναι πλαστά. Δηλαδή, μπορεί να παρουσιάζεται ότι έκλεισαν 100 επιχειρήσεις και στην ουσία να έχουν κλείσει 200-300. Δεν έχουν πληρώσει. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό το τι εικόνα έχουμε. Είναι ότι οι άνθρωποι δεν μπορούν να κλείσουν. Και ξέρεις, άμα δεν κλείσει μια επιχείρηση, έχεις ένα σωρό εκκρεμότητες, δεν μπορείς να κάνεις μια σειρά άλλα πράγματα. Ζήτησα λοιπόν να μπορεί να γίνεται ρύθμιση και να μπορούν να κλείνουν τα βιβλία τους οι άνθρωποι. Ο υπουργός είπε ότι το εξετάζουν και σύντομα μάλλον θα έρθει ρύθμιση και για αυτό το πράγμα. Ευρεία σύσκεψη για τον τουρισμό πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί στο Δημαρχείο της Ρόδου με την συμμετοχή όλων των τουριστικών παραγόντων. Σε δηλώσεις τους, οι ξενοδόχοι και εκπρόσωποι τουριστικών φορέων εξέφρασαν έντονη ανησυχία για την πορεία του τουρισμού, αφού οι κρατήσεις είναι μειωμένες και η συμφωνία με την Τρόικα δεν λέει να προχωρήσει. Ας παρακολουθήσουμε τις δηλώσεις από τον κύριο Βασίλη Μιναίδη, πρώην πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων Ρόδου, τον κύριο Άρη Σολούνια, αντιπρόεδρο της Ένωσης, και τον κύριο Παναγιώτη Τοκούζη, πρόεδρο της Ομοσπονδίας Ενοικιαζομένων Δωματίων. Πάντως, συνισταμένη από τα λεγόμενα όλων είναι ότι για την άσχημη τροπή που πήρε ο τουρισμός ευθύνεται η κυβερνητική πολιτική που θα επιφέρει καταστροφικές συνέπειες, όπως λένε. Εφέτος θα ήταν μια πάρα πολύ καλή χρονιά, έτσι ξεκίνησε τουλάχιστον οι πωλήσεις τον περασμένο Νοέμβριο, Δεκέμβριο. Μετά την κυβερνητική αλλαγή και με τις διαπραγματεύσεις που γίνονται έχει ένα φρένο που πιστεύω ότι μόλις υπογραφεί κάποια συμφωνία, ό,τι και να είναι αυτή, θα επανέλθει γρήγορα. Μέσα σε ένα μήνα θα επανέλθουμε στις παλιούς ρυθμούς και θα είναι μια καλή χρονιά του και του χρόνου. Δεν ξέρω τι ακριβώς θα λέει η συμφωνία. Λένε ότι δεν θα έχει τόσο μεγάλες επιπτώσεις και φαντάζομαι ότι θα το ξεπεράσουμε αν υπογραφεί η συμφωνία, γιατί αυτό είναι το βασικό, είναι να υπογραφεί η συμφωνία πρώτα και μετά να δούμε τι θα γίνει. Τώρα από την ρωσική αγορά φαίνεται ότι τελικά η μείωση δεν θα είναι τόσο μεγάλη, δεν θα είναι εξαφάνιση της ρωσικής αγοράς. Δηλαδή στο 50% υπολογίζω εγώ ότι θα είναι η μείωση, κάτι που είναι πολύ θετικό, γιατί περιμέναμε πολύ μεγαλύτερη μείωση από τη ρωσική αγορά. Εν πάση περιπτώσει, το μέλλον του τουρισμού είναι λαμπρό, δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι προσωρινή αυτή η μείωση που έχουμε και γι' αυτό να υπάρξει κάποια καλύτερη αντιμετώπιση στον τουριστικό τομέα. Ελπίζω ότι θα τα καταφέρουμε, να μην έχουμε περάσει και δυσκολότερες χρονιές, να μην είμαστε τόσο απεσιόδοξοι. Αυτοί μπορεί να περιμένουν ακόμα ένα μήνα, θα περιμένουν σίγουρα, αλλά εν πάση περιπτώσει θα πρέπει να τελειώνουμε αυτό το μήνα. Δεν μπορούμε να περιμένουμε άλλο. Αυτή είναι η ιστορία όλη, ότι έχει καθυστερήσει και αυτό έχει προκαλέσει μια μεγάλη δυσκολία στον τουρισμό. Φαντάζομαι να το τελειώσουμε γρήγορα. Η τουριστική περίοδος, λοιπόν, η τουριστική σεζόν από ό,τι διαφαινόταν από την αρχή, δυστυχώς έχει αλλάξει. Ενώ ήταν μία από τις καλύτερες σεζόν,
το τελευταίο διάστημα, 4-5 μήνες, έχει ανατραπεί το κλίμα, με αποτέλεσμα να μην γνωρίζουμε το πώς θα εξελιχθεί τελικά και πώς θα κλείσει η τουριστική περίοδος. Φυσικά και όλα αυτά, φταίει η κυβερνητική πολιτική που ασκεί το τελευταίο 4 μήνες. Τα στοιχεία δείχνουν, όσο και να φαίνεται περίεργο, ότι μέχρι τέλος Απριλίου, είναι χθεσινά στοιχεία που πήραμε από το Υπουργείο Τουρισμού σαν Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο Ελλάδος, ότι οι αφίξεις στους τουριστικούς προορισμούς από 1η-1η μέχρι 31 Τετάρτου του 2015 είναι κατά 6-7% θετικές από ό,τι πέρυσι. Ακούγεται λίγο οξύμορο, αλλά υπάρχει μια εξήγηση, ότι πολλές προκρατήσεις που έγιναν αρχή του χειμώνα και αφορούσαν τη σεζόν του 2015, αφορούσαν το μήνα Απρίλιο. Τώρα περιμένουμε τα στοιχεία του Μαΐου για να δούμε πού βρισκόμαστε. Πολύ φοβάμαι ότι θα έχουμε αρνητικό πρόσημο το μήνα Μάιο και με αγωνία περιμένω αυτά τα στοιχεία να δούμε πόσο κάτω είναι η τουριστική κίνηση στους τουριστικούς προορισμούς εκτός της Αθήνας, γιατί η Αθήνα πάει πάρα πολύ καλά φέτος και είναι προγραμματισμένα ταξίδια που έχουν γίνει από τις αρχές του χειμώνα για την Αθήνα, οπότε περιμένουμε αυτά τα στοιχεία. Καταστροφικές, με μία λέξη, καταστροφικές. Έχουμε που έχουμε βεβαρημένο κόστος λόγω των μεταφορικών και της νησιωτικότητος και δεν ήταν ένα προνόμιο που είχαν τα νησιά οι μειωμένοι συντελεστές ΦΠΑ, ήταν για να εξισορροπήσει και να αρμονιστεί το κόστος της νησιωτικής Ελλάδος με την υπόλοιπη Ελλάδα που έχει άλλα δεδομένα και άλλα χαρακτηριστικά. Κάτι τέτοιο όλοι το γνωρίζουμε, θα φέρει καταστροφικά αποτελέσματα, θα βγούμε εκτός ανταγωνισμού με άλλες χώρες ή με άλλους προορισμούς της Ελλάδος, όπως Χαλκιδική, Κρήτη κλπ, όπου είναι πιο αυτάρχης στις πρώτες ύλες που παράγουν. Και το πρόβλημα θα είναι πολύ μεγάλο, όχι μόνο για τον τουρισμό, αλλά και για τη διαβίωση των ίδιων των κατοίκων. Υπάρχει μία μελέτη που έγινε, που δείχνει ότι το ενδεχόμενο αύξησης ΦΠΑ στα νησιά θα επιφέρει μία αύξηση κόστου ζωής 10%. Αυτή τη στιγμή μπορώ να σας πω ότι και από την πλευρά μας, και όπως και το ΞΕΕ έχει έτσι εκφράσει μία επιθυμία, είναι όσο γίνεται λιγάκι να τα καθυστερήσουμε και σε ουδεμία περίπτωση να μην μπαίνει ρήτρα άλλου νομίσματος, που μπορεί και αυτό να αποβεί καταστροφικό. Αυτή τη στιγμή, ενώ ήταν θετικό το πρόσημο για τη γερμανική αγορά, τώρα είμαστε σε αρνητικό πρόσημο, είμαστε στο μείον 10 από το σύν 8 που είμαστε το μήνα Φεβρουάριο, το μήνα Γενάρη μάλλον. Η Αγγλία πάει και αυτή, βαίνει προς αρνητικό πρόσημο, ήταν σύν 12 το Γενάρη, τώρα είμαστε περίπου στο μείον 3, μείον 4. Και όλες οι άλλες οι περιφερειακές μικρές αγορές έχουν και αυτές τις δυσκολίες τους. Και ενώ όλοι αγωνιούν για το πώς θα κυλήσει η τουριστική σεζόν, η ΚΟΣ συνεχίζει να δέχεται καθημερινά δεκάδες παράνομους μετανάστες που έρχονται δια θαλάσσης από τα απέναντι γειτονικά παράλια. Ο αριθμός εκτιμάται να φτάνει τα 1.500 άτομα σήμερα, με τον μέσο όρο αναμονής για την τακτοποίηση εγγράφων να είναι 20 μέρες. Ρεπορτάζ πραγματοποίησε η εκπομπή Ρεπορτάζ από την ΚΟ με τη Σάντιλα Δικού, όπου ξένοι επισκέπτες δήλωσαν πως δεν ενοχλούνται από την παρουσία των προσφύγων, ούτε νιώθουν φόβο και ανασφάλεια. Ο αντιδήμαρχος τουρισμού Κλήθης να σχολιάσει το συγκεκριμένο θέμα, ανέφερε πως η ΚΟΣ βρίσκεται σε πολύ δύσκολη θέση, καθώς ένα δημοσίευμα μπορεί να πάρει μεγάλες διαστάσεις χωρίς να αντικατοπτρίζει την πλήρη πραγματικότητα. Γίνονται προσπάθειες με φορείς του νησιού και ειδικούς συνεργάτες, ώστε ο Δήμος ΚΟ να επικοινωνήσει προς τα έξω ότι η ΚΟΣ είναι ένας ασφαλής προορισμός, όπως αναφέρουν οι μαρτυρίες των τουρισμών. Ο κ. Ηλίας Σιφάκης, ο αντιδήμαρχος, ευχαρίστησε όλους τους δημότες που προσπαθούν μέσω διαδικτύου να προβάλλουν τις ομορφιές του νησιού. Κυρία Λαδικού, αυτό που έχω να πω είναι ότι πραγματικά είναι μια δύσκολη θέση στην οποία έχει βρεθεί η ΚΟΣ, χωρίς να αυτό που προσπαθείτε να γίνεται η προσπάθεια να περάσει προς τα έξω να έχει, να είναι και πραγματικό. Καταλαβαίνετε ότι ένα δημοσίευμα μπορεί να πάρει τεράστιες διαστάσεις και όπως το βλέπουμε μπροστά μας να παίρνει μεγάλες διαστάσεις, χωρίς καν να αντικατοπτρίζει την πλήρη πραγματικότητα. Σαφώς και το ότι η ΚΟΣ είναι χώρος υποδοχής μεταναστών είναι ένα υπαρκτό πρόβλημα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι όλο το νησί έχει κατακλειστεί. Και αυτό προσπαθούμε εμείς να περάσουμε προς τα έξω.
Είμαστε ήδη σε πλήρη αρμονία και συνεργασία και με την Ένωση Ξενοδόχων και με τους πρακτόρους της ΚΟ, αλλά έχουμε έρθει σε επικοινωνία και με τον ΣΕΤΕ στην Αθήνα, το Σύνδεσμο Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων, και την εταιρεία Marketing Greece που έχει δημιουργήσει για αυτό το λόγο, ώστε να επικοινωνήσουμε προς τα έξω ότι η ΚΟΣ είναι ένας ασφαλής προορισμός, όχι επειδή το λέμε εμείς, αλλά επειδή το λένε οι ίδιοι οι τουρίστες που κάνουν τις διακοπές τους στην ΚΟ. Και σε αυτό βέβαια βοηθούν πολύ τα ρεπορτάζ τα οποία βγάζουν οι τοπικοί δημοσιογράφοι, τα ρεπορτάζ που βγήκε στο Αιγαίο TV και ρεπορτάζ το οποίο θα γίνει και σήμερα και αύριο και τις επόμενες μέρες. Αυτή είναι μια συνεχής ροή πληροφοριών την οποία στέλνουμε και στους tour operator, αλλά και στους κατατόπους ΕΟΤ σε όλη την Ευρώπη, για να το επικοινωνήσουν και με τις εφημερίδες τους και με τους tour operator, αλλά και με τα call center τα οποία έχουν τα διάφορα τα γραφεία, ώστε να ξέρουν τι να απαντήσουν και να ξέρουν να κατευθύνουν τον κόσμο ο οποίος αναρωτιέται ή αγωνιά κάποιες στιγμές ότι έρχεται σε ένα νησί, πώς θα περάσει, να ξέρουν ότι αυτό το πρόβλημα δεν υφίσταται όπως έχει παρουσιαστεί και οι διακοπές τους θα είναι απρόσκοπτες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο σε ένα βαθμό το πετυχαίνουμε. Θέλει όμως πάρα πολύ δουλειά. Mm-hmm. Αυτό που θα πρέπει να ξέρουν και όλοι οι συνδημότες μας είναι ότι είναι μια πολύ σοβαρή υπόθεση, την οποία θα πρέπει μεθοδικά και με ηρεμία να την αντιμετωπίσουμε, αλλά και ως Δήμος και ως επιχειρηματίες. Mm-hmm. Επίσης, είδαμε ανάλογα σχόλια ξένων επισκεπτών και στο TripAdvisor από ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται αυτές τις ημέρες στην ΚΟ ή ήταν εδώ τις προηγούμενες ημέρες ή πρόκειται να έρθουν. Κάτι ανάλογο με αυτό που μας είπαν και οι τουρίστες που έκαναν δηλώσεις στην κάμερά μας, κύριε Σιφάκη. Δεν ξέρω αν το έχετε δει και αν προσπαθείτε και μέσω να χρησιμοποιήσετε λίγο για το διαδίκτυο που είναι και πιο προσβάσιμο και πολύ εύκολο. Όλα τα μέσα που είναι πρόσφορα και είναι πάρα πολύ γρήγορα. Πρέπει να ξέρουμε ότι κανένας ελληνικός προορισμός δεν έχει εταιρεία η οποία μπορεί να κάνει crisis management, αυτό που λέμε, να διαχειριστεί μια κρίση. Και ΚΟΣ αυτή τη στιγμή πρέπει να διαχειριστεί μια κρίση. Δεν υπάρχει ούτε η εμπειρία, αλλά δεν υπάρχει κανένας οργανισμός που να μπορεί να το κάνει αυτό. Καλούμαστε λοιπόν να το κάνουμε μόνοι μας ή ζητάμε τη βοήθεια κάποιων επαγγελματιών και μιλάμε και μαζί τους για να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε άμεσα για την πρώτη περίοδο, αλλά κύρια για να δώσουμε το στίγμα και να μπορέσουμε να στήσουμε ξανά το προφίλ της ΚΟΣ στο εξωτερικό, mm-hmm. όσον αφορά την ασφάλεια του προορισμού. Είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά, την οποία είμαι σίγουρος όμως ότι θα ανταπεξέλθουμε. Και εμείς, αλλά και οι επιχειρηματίες μεμονωμένα, γιατί ξέρω ότι και πολλοί επιχειρηματίες μεμονωμένα δρούν, και μπράβο τους, και νομίζω ότι βρίσκονται όλοι προς μια κοινή κατεύθυνση. Λοιπόν, και θα ήθελα να ευχαριστήσω και όλο αυτόν τον κόσμο, τον οποίο προσπαθεί να στηριχτεί και να στηρίξει το τουριστικό προϊόν της ΚΟ. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε τώρα στον ανταποκριτή μας στη Λέρο, Νίκο Εγνατίδη, να δούμε τι γίνεται και εκεί. Νίκο, καλησπέρα και καλό μήνα. Καλησπέρα και καλό μήνα από τη Λέρο, Ειρήνη. Τι γίνεται εκεί, πώς έχει ξεκινήσει η σεζόν? Η σεζόν έχει ξεκινήσει δειλά στο νησί μας. Υπάρχουν βέβαια κάποια γκρουπ που δίνουν την αίσθηση ότι ξεκινάει το καλοκαίρι. Μεγάλο αγκάθι εξακολουθεί να είναι η πύλη εισόδου του νησιού μας, που μαζί με άλλες πύλες όσων αυτών ακόμα δεν έχει ανοίξει. Είναι ένα μεγάλο θέμα, ένα μεγάλο ζήτημα, και είναι μεγαλύτερο το ζήτημα κάτω από δύο διαφορετικές συνιστώσεις. Η μία είναι ότι πολλοί κόσμος πλέον στην περιοχή της Αγίας Μαρίνας έχει επενδύσει και περιμένει αυτό το άνοιγμα της πύλης ώστε να αρχίσει να εισπράττει η επιχείρησή του ή όποια επιχείρησή του. Και το άλλο είναι, Ειρήνη μου, ότι πράγματι, και αυτό προκαλεί τη μεγαλύτερη θέληση τρέλα, ότι ο κόσμος από τα απέναντι παράλια θέλει διακαώς να έρθει στη Λέρο. Θέλει να έρθει στη Λέρο το επίσημο κράτος για λόγους που, παρακαλώ να με συγχωρέσουν τη λιθαρίζω, εγώ δεν μπορώ να κατανοήσω, δεν έχει ανοίξει ακόμα τις πύλες. Και λέω, Ειρήνη, δεν μπορώ να κατανοήσω, διότι με το άνοιγμα της πύλης θα υπάρχουν και έσοδα. Και για το κράτος. Ακριβώς, δεν χρειάζεται να δαπανίσει λεφτά το κράτος. Και αυτό που ξέρουμε στη Λέρο είναι ότι πέρυσι η πύλη που είχε ανοίξει με το υπάρχον προσωπικό. Δεν είχε έρθει έξτρα προσωπικό. Mm-hmm. Από την άλλη όμως πρέπει να δούμε το δεδομένο ότι οι καραβιές των μεταναστών, κυρίως από τη Συρία, συνεχίζεται με αμύωτους ρυθμούς. Τα παιδιά της αστυνομίας και του λιμενικού είναι στην κυριολεξία στα όρια τους. Ακούνε για προσωπικό που θα έρθει να βοηθήσει, αυτό έρχεται με το σταγονόμετρο. Και είναι πράγματι, Ειρήνη μου, ένα πάρα μα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα.
Μεγάλο αγκάθι, Νίκο, είναι και το ότι η γραφειοκρατία τους κρατά πολύ καιρό στο νησί. Οι διαδικασίες σε κάθε νησί, το ίδιο θέμα έχουμε και με την ΚΟ. Βλέπεις να είναι ο μέσος όρος 20 ημέρες για να τακτοποιηθούν τα έγγραφά τους και να φύγουν προς το κέντρο. Οπότε αυτό δημιουργεί τεράστιο ζήτημα και σύντησής τους και παραμονής τους και θέμα δημιουργείται με τις συνθήκες διαβίωσής τους και τόσα άλλα. Απλά στη Λέρο εμείς δεν είναι πάνω από 2 ημέρες που κάθονται. Τότε είστε τυχεροί εσείς. Ναι, διότι ξέρεις, δεν έχουμε και τα απαραίτητα γραφεία για τα έγγραφα να δώσουμε όπως έχει η ΚΟ, που είναι η μεγάλη χαμένη του καλοκαιριού για από αυτή την υπόθεση, που έχει τραυματιστεί το image το τουριστικό, χωρίς βέβαια να φταίει το νησί, χωρίς να φταίνει φορείς, ο Δήμος εκεί πέρα. Γίνεται η προσπάθεια, όπως γίνεται και η προσπάθεια από τους αστυνομικούς της ΚΟ, που πραγματικά δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να είμαι στη θέση τους. Απ' την άλλη, να πούμε ότι υπάρχουν προβλήματα και με το νοσοκομείο. Ο κ. Καρανικόλας προσπαθεί να τα περιορίσει. Δεν υπάρχει ανταπόκριση σε όλα τα αιτήματά του. Πρόκειται το νησί να μείνει χωρίς αναισθησιολόγο. Είναι κάποιες γυναίκες που θέλουν να γεννήσουν. Ενώ έχει στείλει εδώ και ημέρες, εβδομάδες χαρτιά για αντικατάσταση του αναισθησιολόγου, διότι και ο αναισθησιολόγος άνθρωπος είναι. Ο αναισθησιολόγος πρέπει να πάρει άδεια. Ο αναισθησιολόγος πρέπει και αυτό να δει τον εαυτό, διότι έχουμε έναν άνθρωπο πραγματικά εδώ στο νησί μας κάνει πολύ μεγάλο αγώνα κάτω από δύσκολες συνθήκες και αυτός προβλήματα υγείας. Και όμως είναι εδώ, δεν δίνει το παρόν, αλλά κάποια στιγμή καθώς ο άνθρωπος είναι, πρέπει να πάρει άδεια. Οφείλει λοιπόν το επίσημο κράτο, το επίσημο Υπουργείο να στείλει αντικαταστάτη. Αυτό δεν γίνεται. Είναι τουλάχιστον από ό,τι γνωρίζω 3 με 4 γυναίκες που να γεννήσουν και αυτές οι γυναίκες ειρήνη σε αυτή την περίοδο κρίσεως. Αν δεν βρεθεί τελικά αναισθησιολόγος, θα αναγκαστούν να φύγουν από το νησί. Μάλιστα. Τι να πούμε, Νίκο, να σε ευχαριστήσουμε. Θα τα πούμε και πάλι αύριο. Θα τα πούμε. Έχουμε διάφορα θέματα που εξελίσσονται αυτή την εποχή στο νησί μας. Έχουμε σύντομα και μια πολύ ωραία συνέντευξη με τον πρόεδρο, τον ξενοδόχο, τον κ. Μεθουδάκη, για να δούμε πώς ξεκίνησε η σεζόν, τι περιμέναμε, πού βρισκόμαστε, για να ξέρει και ο κόσμος και πάνω απ' όλα να ενημερώνουμε τον κόσμο, Ειρήνη. Βέβαια. Ωραία, Νίκο, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Ειρήνη. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Και εμείς πάμε τώρα στην Γάλιμνο, το συνέδριο Ιατρικής Βουνού Πρώτων Βοηθειών και Ορεινής Διάσωσης, που θα γινόταν το τριήμερο 30-31 Μαΐου και 1η Ιουνίου, και το δελτίο τύπου με το αναλυτικό πρόγραμμα που εξέδωσε ο Δήμος Καλλιμνίων υπό την αιγίδα του οποίου τελούσε το συνέδριο, τελικά από ό,τι φαίνεται έμεινε στα χαρτιά. Σύμφωνα με τα στοιχεία γνωστής εφημερίδας, το μόνο που έγινε ήταν η συνάντηση 14 μόνο μελών από την Ιατρική Επιτροπή, τη γνωστή ΜΕΤΚΟΜ της Διεθνούς Ένωσης Ορειβατικών Οργανώσεων ΟΥΙΑ, ενώ το συνέδριο ματαιώθηκε. Συγκεκριμένα το Σάββατο στις 8.30 ματαιώθηκε η προγραμματισμένη τελετή έναρξης του συνεδρίου, αφού ήταν μηδενική η συμμετοχή. Ενώ την Κυριακή, που ήταν προγραμματισμένη η μερίδα με εξειδικευμένους ομιλητές, μέλη της Ιατρικής Επιτροπής της Διεθνούς Ένωσης Ορειβατικών Οργανώσεων από διάφορα μέρη του κόσμου, σύμφωνα με το πρόγραμμα που εξεδόθηκε από το Δήμο Καλλιμνίων, αυτή δεν πραγματοποιήθηκε. Βέβαια, για να ακριβολογούμε, το μόνο που έγινε από το πρόγραμμα του συνεδρίου που ανακοινώθηκε ήταν το γκαλά με παραδοσιακή μουσική που οργάνωσε ο Δήμος Καλλιμνίων, η οποία όμως μετατράπηκε σε οικογενειακή υπόθεση, αφού παρόντες ήταν μόνο οι 4 φιλοξενούμενοι που παρακάθισαν σε 2 τραπέζια, ενώ όλα τα υπόλοιπα τραπέζια που είχαν στρωθεί καταλήφθηκαν από μέλη της Δημοτικής Αρχής αλλά και από το χορευτικό συγκρότημα του Λυκείου Ελληνίδων, που για μία ακόμη φορά εντυπωσίασε. Σίγουρα η εξέλιξη αυτή, αν μη τι άλλο, δείχνει ότι υπήρξε ασυνεννοησία μεταξύ υπευθύνων του Δήμου αλλά και υπευθύνων της Ένωσης. Να πούμε επίσης ακόμη ότι το μαγευτικό και ιδυλιακό διάβλο Μύρτιες Τέλενδος προσέγγισε μάλλον για δεύτερη φορά μέσα σε 15 ημέρες το πολυτελέστατο κρουαζιερόπλοιο Star Pride στα πλαίσια της κρουαζιέρας που κάνει στα νησιά του Αιγαίου και στα μικρασιατικά παράλια. Από το πρωί στις 8 τη Δευτέρα, 1η Ιουνίου, κατέπλευσε και αγκυροβόλησε στον υπήνεμο θαλάσσιο χώρο του νησιού και παρέμεινε μέχρι τις 10 το βράδυ, με τους επιβάτες του κρουαζιερόπλοιου να αντικρίζουν ένα υπέροχο και φανταστικό τοπίο με την Τέλενδο από τη μία πλευρά και τα δυτικά παράλια της Καλλίμνου, Μελιτσάχα, Μασούρη από την άλλη. Το κρουαζιερόπλοιο μετέφερε αυτή τη φορά 200 επιβάτες, οι οποίοι άμεσα επιβιβάστηκαν στα μικρά σκάφη που εκτελούν το δρομολόγιο προς Τέλενδο και μεταφέρθηκαν στην προβλήτα των Μυρτιών. Όσοι επιβάτες επιθυμούσαν συμμετείχαν σε εκδρομή με λεωφορείο, που περιλάμβανε επίσκεψη στον Άγιο Σάβα, Καλλίμνικο σπίτι κλπ. Και άλλοι διάλεξαν να ταξιδέψουν με σκάφο στην Παλιόνισο, ενώ δεν έλειψαν και αυτοί που ενοικίασαν σκάφη για να πάνε για ψάρεμα και κατάδυση. Οι υπόλοιποι επιβάτες ήταν ελεύθεροι να γνωρίσουν τις ομορφιές της Καλλίμνου και επισκέφθηκαν διάφορα σημεία του νησιού αλλά και την Τέλενδο. Να πάμε τώρα και πάλι στη Ρόδο. Με μια μεγάλη γαστρονομική γιορτή υποδέχονται το καλοκαίρι 2015 το πολιτιστικό περιοδικό Λωτός και ο οδηγός εστίασης Foodme, ένα συναρπαστικό τριήμερο με πρωταγωνιστές στα τοπικά προϊόντα για όλους όσους αγαπούν το καλό φαγητό, γλυκό και ποτό. Στόχος αυτού του φεστιβάλ ήταν να φέρει σε άμεση επαφή παραγωγούς και καταναλωτές, να προβάλλει και να αναδείξει τα προϊόντα της περιοχής ώστε να τοποθετηθούν σε περισσότερα σημεία πώλησης και ταυτόχρονα να ψυχαγωγήσει τον επισκέπτη μέσα από παράλληλες εκδηλώσεις,
όπως ομιλίες ειδικών της γαστρονομίας, γευσηγνωσία και εινογνωσία, ιεροτελεστία του καφέ και του τσαγιού, βότανα και αφεψίματα, γνωριμία και συζήτηση με συγγραφείς βιβλίων, μαγειρικής εκπλήξης και πολλά δώρα. Μια σημαντική εκδήλωση για το νησί μας. Μια εκδήλωση με πολύ όμορφα πρόσωπα όπως και η κυρία Βέφα Αλεξιάδου, που μετά από πολύ καιρό που είχε να επισκεφτεί τη Ρόδο, με αφορμή το κάλεσμα που της έγινε από τις κυρίες Κοβάνη και Προύζου, είναι κοντά μας αυτό το Σαββατοκύριακο στο νησί. Κυρία Κοβάνη, τι όμορφη εκδήλωση και για ποιο λόγο έγινε? Ευχαριστούμε πολύ για τα καλά σας λόγια. Χαιρόμαστε που είστε εδώ απόψε. Η εκδήλωσή μας αυτό το τριήμερο, η τριήμερη γιορτή γεύσεων, όπως την ονομάσαμε, γεύσεις του τόπου μας, ξεκίνησε από την ιδέα να φέρουμε σε πιο κοντινή και άμεση επαφή τους τοπικούς μας παραγωγούς, τα τοπικά προϊόντα της Ρόδου με το κοινό και τους επαγγελματίες του χώρου φυσικά, μέσα σε μια ατμόσφαιρα όχι ακριβώς στιγνά επαγγελματική, αλλά πιο χαλαρή, πιο φιλική, πιο ευχάριστη. Γι' αυτό και έχουμε διανθίσει με αρκετές παράλληλες καλλιτεχνικές εκδηλώσεις το τρίμερο αυτό. Θα έχουμε καλεσμένους την κυρία Βέφα Αλεξιάδου, η οποία αύριο το βράδυ, Σάββατο βράδυ, θα είναι εδώ και θα μιλήσει για το νέο της βιβλίο. Θα παρουσιάσουμε επίσης το βιβλίο «Μακριά Μυρωδιά» των δικών μας ονροδιτών σεφ Γιώργου Τρουμούχη και Κώστα Καψανάκη, που είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον. Περιλαμβάνει συνταγές παλιές παραδοσιακές από τα χωριά της Ρόδου. Η ομάδα Dirty Dishes, που κάνουν πολλά εναλλακτικά και πρωτότυπα πράγματα στο χώρο της γαστρονομίας, με τον ιδρυτή τους, τον Δημήτρη Κονταράτο, θα είναι επίσης εδώ μαζί μας. Και πολλά πολλά άλλα παράλληλα πράγματα. Έκθεση ζωγραφικής με σκίτσα και συνταγές του γνωστού μας σκητσογράφου, του διάσημου Βαγγέλη Παυλίδη. Καλούμε τον κόσμο να έρθει, να διασκεδάσει, να περάσει όμορφα, να γνωρίσει τις γεύσεις, να γνωρίσει τη δουλειά των τοπικών παραγωγών μας, να γευθεί προϊόντα υπέροχα, τα οποία όλα παράγονται εδώ στον τόπο μας, και φυσικά να περάσει καλά, συνδυάζοντας ενημέρωση, ψυχαγωγία, καλή μουσική, καινούργιες γνωριμίες, ωραίες παρέες. Εσείς πιστεύετε ότι τελικά οι παρέες φτιάχνουν στην Ελλάδα τη διαφορά, και αν ναι, αυτή η παρέα έχει στόχο και σκοπό να επαναλάβει κάτι τέτοιο, είναι η αρχή για κάτι διαφορετικό και καινοτόμο στο νησί μας? Αυτό θέλαμε να πούμε, ότι είμαστε πολύ χαρούμενες που κάνουμε κάτι που θεωρούμε ότι όχι μόνο θα επαναληφθεί, θα ξαναγίνει και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ήταν μια ιδέα που έχουμε συλλάβει πριν λίγο καιρό με την Ευρυδίκη, και πιστεύουμε ότι και θα ανταποκριθούν και περισσότεροι τοπικοί παραγωγοί, γιατί αυτό θέλουμε, όσο γίνεται περισσότερο κόσμο. Κάτι λοιπόν που από ό,τι φαίνεται και συνέχεια θα έχει και θα μας απασχολήσει πολύ θετικά στο μέλλον, δίνοντας την ευκαιρία στο νησί μας να προβληθεί θετικά από όμορφους ανθρώπους. Και το Αιγαίο TV, Αναστασία Κορινθίου. Στην υπογραφή σύμβασης για την προμήθεια και εγκατάσταση αυτόματου συστήματος αφαλάτωσης στο νησί της Ρο, προέβη ο Περιφερειάρχης Νοτιού Αιγαίου Γιώργος Χατζημάρκος. Το κόστος της φορητής μονάδας αφαλάτωσης που λύνει το πρόβλημα υδροδότησης της Ρο ανέρχεται σε 67.639 ευρώ και χρηματοδοτείται από πόρους της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου. Μέχρι σήμερα η κάλυψη των αναγκών του νησιού με πόσιμο νερό γινόταν με τη μεταφορά νερού με υδροφόρο σκάφος. Το εν λόγω αυτόματο σύστημα αφαλάτωσης αντίστροφης όσμωσης είναι δυναμικότητας 20 κυβικών μέτρων ημερησίως. Η μονάδα είναι ενεργειακά αυτόνομη, αφού καλύπτεται από φωτοβολταϊκό σύστημα με δυνατότητα ανάκτησης ενέργειας, ώστε να είναι κατά το δυνατόν οικονομική. Με τον τρόπο αυτό, η μονάδα θα έχει την δυνατότητα παραγωγής πόσιμου νερού και σε συνθήκες αυξημένων αναγκών, ή και να αποθηκεύσει νερό εφόσον χρειαστεί. Η ίδια τεχνολογία αντίστροφης όσμωσης εφαρμόζεται ευρύτατα σήμερα για την κάλυψη των αναγκών σε πόσιμο νερό σε πολλά ελληνικά νησιά. Και πάμε τώρα στο χώρο του αθλητισμού. Οι Ροδίτες Υπότες συνέτριψαν τον Πήγασο και πήραν κύπελο. Όλα έγιναν το Σάββατο, 30 Μαΐου, στην Ρόδο, όπου οι Ροδίτες κέρδισαν με 64-0 και σήκωσαν την κούπα Greek Rugby League Challenge Cup 2015. Δηλώσεις στην Κάμερα του Αιγαίου έκανε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Δημήτρης Γάκης, ο προπονητής κ. Μιχάλης Χατζιωάννου και ο παίκτης κ. Παντελής Αρφαράς. Πρωταθλήτρια Ελλάδος για δεύτερη χρονιά, μετά από πολλούς κόπους μέσα και έξω από το γήπεδο,
Όλα τα παιδιά δώσανε ό,τι είχανε, όλη τους τη ψυχή. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος σαν αρχηγός και προπονητής. Εύχομαι και του χρόνου να έχουμε τα ίδια αποτελέσματα και ίσως και περισσότερα. Δεν μπορώ να απαιτήσω παραπάνω από ό,τι είχαμε φέτος. Είχαμε 7 άτομα Εθνική Ελλάδος, καλύτερο παίχτη της χρονιάς, είχαμε πρωτάθλημα Ελλάδος και ισανότερα. Ο κόσμος συμπαραστέκεται σε αυτή την προσπάθεια? Συμπαραστέκεται όλο και περισσότερος κόσμος, αρχίζουν και αγαπάνε το άθλημα. Τους αρέσει ο τρόπος που συμπεριφερόμαστε στον αντίπαλο μετά το παιχνίδι και εκτός γηπέδου. Και γενικά και έξω από το γήπεδο έχουμε δώσει πολύ, πολύ καλές εντυπώσεις σε κοινωνικές δράσεις. Η Ρόδος έχει και αυτό. Είναι άγνωστο μέχρι τώρα ότι η Ρόδος βγήκε πρωταθλήτρια Ελλάδος στο ράγκμπι. Ένα άθλημα που σήμερα το παρακολούθησα εγώ τουλάχιστον για πρώτη φορά, αλλά βγάζει κανείς το συμπέρασμα ότι η αγωνιστικότητα μεταφράζεται αμέσως μετά σε μια φιλική παρέα που ενώνει όλες και στις δύο ομάδες. Παρότι ο αγώνας είναι δύσκολος και οι συνθήκες του είναι άγριες, παρόλα αυτά δεν υπάρχει η υπόνοια αντιπαλότητας αμέσως μετά τον αγώνα. Συγχαρητήρια στην ομάδα της Ρόδου, συγχαρητήρια γιατί καταφέρνει να ανοιχτεί στα σαλόνια και στα γήπεδα της Ευρώπης πια και θέλει τη στήριξη όλων μας. Δεν είναι λόγια που πρέπει να λέμε μόνο, είναι μια καινούργια προσπάθεια που πρέπει να την αγκαλιάσουμε, δείχνει ότι έχει τεράστιες δυνατότητες και μπορεί να αναδείξει παράπλευρα πάρα πολλά ωφελήματα για την περιοχή μας. Σιγά σιγά ξεκινάει να βοηθάει, επειδή αναπτύσσεται λίγο το άθλημα στην Ελλάδα και στη Ρόδο συγκεκριμένα. Και τώρα φέτος έχει έρθει παραπάνω κόσμο με κάθε αγώνα που παίζουμε. Προσπαθούμε να το διαφημίσουμε όσο περισσότερο και όσο πιο καλύτερα, για να αναπτυχθεί όσο πιο καλύτερα και να τον γνωρίζει καλά και ο κόσμος. Ποιο είναι το όνειρο σου, Παντελή, μέσα από το ράγκμπι? Το όνειρό μου μέσα στο ράγκμπι είναι για να προχωρήσουμε πολύ μακριά με το ράγκμπι στην Ελλάδα και στο νησί μας στη Ρόδο. Πιο πολύ στην Ελλάδα θέλουμε για να παίξουμε σε ένα παγκοσμίο. Για περισσότερες αθλητικές ειδήσεις όμως πάμε να ακούσουμε τον Γιάννη Αντωνόπουλο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αφεντικό που δεν χωρά αμφισβήτηση απέδειξε πως είναι ξανά ο Παναθηναϊκός. Στο πάρτι της Λεωφόρου οι πράσινοι επικράτησαν εύκολα 2-0 του Ανίμπορου ΠΑΟΚ και εξασφάλισαν μαθηματικά την πρωτιά στα play-off που τους φέρνει στον τρίτο προκριματικό γύρο του Champions League. Για να δούμε τον Πράνης τώρα. Φέρνει με το αριστερό για το σουτ. Η επέμβαση, η μεγάλη ευκαιρία και ανοίγει το σκορ ο Μαυρία στο 10ο λεπτό. Ο Μαντούρο έκανε λάθος. Νίνι. Και άλλη ευκαιρία μετά από απόκους του Ιτάντζο. Καρέλης αυτή τη φορά. Η μπάλα. Να δούμε. Ο κόπτης σηκώνει το σημάδι και στέλνει τον Μίτσιο. Στο Ισέντρα είναι το 2-0. Η ίδια φάση από την άλλη πλευρά. Αποκρούει ο Ιτάντζ. Και σου του Νίνι αυτή τη φορά. Ο Αστέρας Τρίπολης ταρακουνήθηκε από το κακό ξεκίνημα στα play-off και με τον Κουρμπέλη να πιάνει στον ύπνο την άμυνά του μέχρι εκείνο το σημείο ανώτερου ατρωμή του, πήρε την νίκη με σκορ 1-0 στο Θεόδωρος Χολοκοτρώνης και παράλληλα το προβάδισμα για την δεύτερη θέση που οδηγεί απευθείας στους ομίλους του Europa League την ερχόμενη σεζόν. Να δούμε τώρα την εκτέλεση αυτού του φάουλ με τον Ρόλε. Η κεφαλιά, η μπάλα φεύγει out. Η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι από τον Ιγκλέσιας, νομίζω πως ήταν η κεφαλιά στο τρίτο λεπτό. Ο Νίκο Φερνάντες εκτελεί. Η κεφαλιά, goal! 1-0 από τον Κουρμπέλη στο 66. Πιάνει στον ύπνο τον Γκορμπούνοφ, ο οποίος με μια έξοδο που δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα για την εστία του αφήνει κενό που εκμεταλλεύεται ο Κουρμπέλης με την κίνηση στο δεύτερο δοκάρι και την κεφαλιά. 1-0 για τους γηπεδούχους.
Μέρος των στιγμών που θα ζήσει φορώντας τη φανέλα της ομάδας στη Λεωφόρο έδειξαν οι οπαδοί του Παναθηναϊκού στον Μίκαελ Εσχέν στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Περισσότεροι από 1.000 φίλοι των Πράσινων υποδέχθηκαν τον Γκανέζο Άσο στο Ελευθέριος Βενιζέλος. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα, ο Εσχέν έκανε την εμφάνισή του από την πύλη των εμπορευμάτων μετά την πτήση που είχε με ιδιωτικό τζετ. Μεταγραφικά νέα τώρα, ο Ρομπέρτο Χιμένεθ αποτελεί τον πρώτο μεταγραφικό στόχο των Ίντερ και Βαλένθια, οι οποίες φέρονται διατεθειμένες να καταθέσουν πρώτες στον Ολυμπιακό για την απόκτησή του. Σύμφωνα με δημοσιεύματα από την Ισπανία και την Ιταλία, ο έμπειρος τερματοφύλακας αποτελεί τον πρώτο στόχο των δύο ομάδων, οι οποίες αναμένεται να ξεκινήσουν άμεσα επαφές τόσο με τον ίδιο όσο και με τους Ερυθρολεύκους. Τα ίδια δημοσιεύματα αναφέρουν πως η ρήτρα αποδέσμευσης του παίχτη φτάνει τα 8 εκατομμύρια ευρώ, κάτι που δεν επιβεβαιώνεται μέχρι στιγμής από τους Ερυθρόλευκους. Ο Αντωνί Μουνιέ τώρα πλησιάζει όλο και περισσότερο στον Ολυμπιακό. Από τη Γαλλία προκύπτει πως οι επαφές με τη Μονπελιέ για τον 27χρονο αριστερό μεσοεπιθετικό είναι σε πολύ καλό σημείο και οι Πειραιώτες έχουν τον πρώτο λόγο να πάρουν τον ποδοσφαιριστή. Όχι πάντως με ποσό κοντά στα 3 εκατομμύρια ευρώ, όπως έχει αναφερθεί στον γαλλικό τύπο. Αντίθετα, απομακρύνεται όλο και περισσότερο ο Ρομπίνιο, που έχει μεν πολύ καλή πρόταση από τον Ολυμπιακό, αλλά μάλλον τη χρησιμοποιεί ως μοχλό πίεση στη Σάντος, προκειμένου να πάρει από αυτή το συμβόλαιο που επιθυμεί και να υπογράψει την ομάδα που τον ανέδειξε μέχρι το τέλος της καριέρας του. Αυτές ήταν οι σημαντικότερες αθλητικές ειδήσεις από το Αιγαίο TV. Από εμένα, να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε η αναλυτική σας ενημέρωση. Επόμενο δελτίο ειδήσεων στις 12 με την Ουρανία Φιλτζανίδη. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και απόψε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο το βράδυ στις 9. Από όλους εμάς να είστε καλά και καλή σας νύχτα.